Η ΑΕΚ επιστρέφει στην κεντρική ευρωπαϊκή σκηνή μετά από 12 χρόνια. Η ομάδα του Μαρίνου Ζουνίδη με βάση το περσινό ρόστερ και κυρίως τον ελληνικό κορμό κατάφερε να προκριθεί στους ομίλους του Champions League και δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι ήδη η σεζόν μπορεί να κριθεί επιτυχημένη. Μην ξεχνάμε ότι πριν από 5 χρόνια τέτοια εποχή η Ένωση ετοιμαζόταν για να αγωνιστεί στην τρίτη εθνική κατηγορία. Η κλήρωση πάντως ήταν δύσκολη με Μπάγερν Μονάχου, Μπενφίκα και Άγιαξ. Για την Μπάγερν δεν χρειάζεται ιδιαίτερη ανάλυση. Την ποιότητα της Μπενφίκα την είδαμε στα δύο μάτς με τον ΠΑΟΚ. Ο Άγιαξ είναι πολύ ενισχυμένος φέτος. Πήρε μεταγραφές σημαντικών ποδοσφαιριστών όπως ο Μπλίντ και ο Τάντιτς. Ήταν εντυπωσιακός και στα δύο μάτς των play-off με την Δυνάμο Κιέβου. Η ΑΕΚ παρότι στους καλοκαιρινούς αγώνες φάνηκε να έχει κενά στο ρόστερ της τις τελευταίες ημέρες δεν προχώρησε σε περαιτέρω ενίσχυση του έμψυχου δυναμικού με εξαίρεση τον Γιάννη Γιαννιώτα. Η μεγάλη πρόκριση επί της Βίτη το βροχερό βράδυ της Τρίτης έφερε την ΑΕΚ στους ομίλους του Champions League για πρώτη φορά από το 2006 και από εκεί στην κλήρωση του Μονακό. Η πρωταθλήτρια Ελλάδα στέθηκε αντιμέτωπη με ιστορικές ομάδες της Ευρώπης, καθώς το χέρι του κακά οδήγησε την ΑΕΚ στον όμιλο με τις Μπάγερν Μονάχου, Μπενφίκα και Άγιαξ. Ήταν λογικό η κλήρωση να σε φέρει αντιμέτωπο με μεγάλες ομάδες. Αυτό ήταν το σίγουρο. Το σίγουρο είναι όμως ότι και εμείς δεν θα είμαστε εύκολος αντίπαλος για κανέναν από αυτούς. Αυτό που θέλω και να προσπαθήσουμε να παρουσιαστούμε έτοιμοι, να σταθούμε αντάξει τις επιτυχίες που έχουμε κάνει. Το ότι περάσαμε στους ομίλους είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία για όλους εμάς που είμαστε στο κλαμπ. Το να πετύχουμε όμως πράγματα και στους ομίλους θα έχει ακόμα μεγαλύτερο αντίκτυπο. Η σειρά των αγώνων δεν μπορεί να χαρακτηριστεί η καλύτερη δυνατή, δεδομένου ότι η ΑΕΚ θα τεθεί αντιμέτωπη την πρώτη αγωνιστική με τον Άγιαξ εκτός έδρας, που θεωρητικά είναι ο αντίπαλος που θα προσπαθήσει να χτυπήσει η ΑΕΚ στη μάχη για την τρίτη θέση. Στη συνέχεια η Ένωση επιστρέφει στο ΟΑΚΑ, όπου θα αντιμετωπίσει εντός έδρας κατά σειρά της Μπενφίκα στις 2 Οκτωβρίου και Μπάγερν στις 23 του ίδιου μήνα. Στις 7 Νοεμβρίου η Ένωση ταξιδεύει στην Αλιάνζ Αρίνα, όπου θα αντιμετωπίσει τους Βαβαρούς, πριν υποδεχτεί τον Άγιαξ στις 27 Νοεμβρίου. Τελευταία αγωνιστική στις 12 Δεκεμβρίου η ΑΕΚ θα παίξει εκτός έδρας με την Μπενφίκα. Μπορώ να υποσχεθώ κατά κάποιο τρόπο ότι θα παρουσιαστούμε καλοί, δυνατοί και δύσκολοι για τους αντιπάλους μας. Η Μπάγερν Μονάχου, μια από τις παραδοσιακές δυνάμεις του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου, στοχεύει πάντα στην κορυφή. Θα επιδιώξει να σηκώσει για έκτη φορά το κύπελο, ενώ και στην Bundesliga παίζει χωρίς αντίπαλο χρόνια τώρα. Μοιάζει σχετικά αποδυναμωμένη σε σχέση με πέρυσι, αλλά παραμένει το ξεκάθαρο και μη αμφισβητήσιμο φαβορί του ομίλου, καθώς από την ομάδα έφυγε ο Αρτούρο Βιδάλ αλλά και ο προπονητής Γιουπ Χάινκες. Απεκτήθη ο Γκορέτσκα, ενώ ο Κομάν, που τραυματίστηκε στην πρεμιέρα, θα απουσιάσει για τουλάχιστον 3 μήνες. Στον πάγκο βρίσκεται από φέτος ο Νίκο Κόβατς, ενώ παίκτες όπως η Λεβαντόφσκι, η Ριμπερή, η Ρόμπεν δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις. Η Μπενφίκα έδειξε πως είναι μια πανίσχυρη ομάδα και κοντρά στον ΠΑΟΚ. Με τεράστια ιστορία, με 2 ευρωπαϊκούς τίτλους στην κορυφαία διοργάνωση. Ενώ και εντός των τυχών είναι η ομάδα με τους περισσότερους τίτλους. Όσον αφορά το αγωνιστικό σκέλος, στις αναμετρήσεις με τον άλλο δικέφαλο έδειξε τη μεγάλη ποιότητά της. Τόσο στον πρώτο αγώνα όσο και στην Τούμπα, με τον Οδυσσέβλαχο Δήμο να έχει κλειδώσει τη θέση του βασικού τερματοφύλακα. Ζώνας, Ζαρντέλ, Πίζη και Σέρβι αποτελούν πηγή κινδύνων και μπορούν να οδηγήσουν την ομάδα του Ρουί Κάρλος Πίνιο ακόμη και στην επόμενη φάση. Ο Άγιαξ είναι μια από τις μεγαλύτερες ομάδες της Ευρώπης βάσει ονόματος. Κουβαλά μεγάλη ιστορία, μετρά 4 πρωταθλητριών και μετέπειτα Champions League, ένα κυπελούχων, ένα UEFA, 2 ευρωπαϊκά Super Cup, 33 πρωταθλήματα και 18 κύπελα Ολλανδίας. Ο Έρικ Ντε Χαχ έχει την ευκαιρία να έχει στη διάθεσή του ταλαντούχους παίκτες όπως οι Τάντιτς, Μπλίντ, Ζίγιες και Ντε Γιόνγκ, αλλά και ο έμπειρος Χουντελάρ. Ο Έντας απέκλεισε τη Στάνταρ Λιέγκες και τη Δυναμό Κιέβου για να βρεθεί στους ομίλους. Η ΑΕΚ αφήνει για λίγο πίσω τις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις και στρέφει το βλέμμα της στο πρωτάθλημα και στο σημερινό αγώνα με τον Αστέρα Τρίπολης. Ο Μαρίνος Ζουνίδης άφησε εκτός αποστολής τους τραυματίες Μπογιέ, Αλμπάνι και Γκάλο, αλλά και τους ανέτοιμους Τσιγκρίνσκι και Γεμιώτα.